The Greek Mediterranean diet is centered around fresh produce from the earth, shaped by seasonality and locality. Some of the staples include fresh fruits and nuts, hearty legumes, wholesome grains, and nutrient-dense vegetables. Let's take a look at the most unique and nourishing agricultural products, deeply rooted in the country's culinary heritage. Learn how these ingredients and traditional or more creative recipes can help you enhance your well-being. Discover the true taste of Greece. Βρισκόμαστε στη Λευκάδα, το νησί του Ιωνίου με τις φοβερές παραλίες. Πόρτο Κατσίκι, Εγκρεμνή, Μήλος, Κάθισμα είναι μερικές από τις πιο γνωστές παραλίες της Λευκάδας και για κάποιους οι κορυφαίες σε όλη τη Μεσόγειο. Πέρα όμως από τα τυρκουάζ νερά του Ιωνίου πελάγους, υπάρχει η ορεινή ενδοχώρα του νησιού, όπου εκεί βρίσκεται ο πραγματικός θησαυρός της Λευκάδας, η φακή Εγκλουβής. Για να την ανακαλύψουμε, ανηφορίζουμε προς το οροπέδιο του Αγίου Δονάτου και την Εγκλουβή σε υψόμετρο 730 μέτρων. Η Εγκλουβή είναι το παλαιότερο και ορεινότερο χωριό της Λευκάδας. Και εδώ οι ντόπιοι καλλιεργούν ένα μοναδικό προϊόν σε όλο τον κόσμο. Τη διάσημη φακή Εγκλουβής, που ο σπόρος της έχει διακριθεί σε πολλές εκθέσεις για τη μοναδικότητά του και είναι αναγνωρισμένη ως προϊόν προστατευόμενης ονομασίας προέλευσης. Ένα όσπριο με μεγάλη θρεπτική αξία που κατατάσσεται στην κατηγορία των υπερτροφών. Πάμε λοιπόν να δούμε και τον ξεχωριστό τρόπο με τον οποίο τη μαγειρεύουν εδώ στην περιοχή. Από κάτω μας είναι το χωριό και εμείς είμαστε στο οροπέδιο. Και τι καλό βγάζει η Εγκλουβή? Βγάζει τις περίφημες φακές Εγκλουβής. Θα μας πεις μυστικά? Θα σας πω, τη συνταγή όπως την κάνουμε εμείς από παλιά. Ωραία. Την έμαθα από τη μαμά μου. Έχεις εντοπίσει διαφορές σε σχέση με αυτό που κάνουν οι περισσότεροι? Η αλήθεια είναι ότι εμείς δεν μαγειρεύουμε άλλες φακές. Αλλά από τον κόσμο που έρχεται και ακούμε, ξέρουμε ότι χρησιμοποιούν πάρα πολλά υλικά συνήθως για να τις νοστιμίσουν. Καλά, πόσα τι είναι? Ενώ βάζουν καρότο, βάζουν κρεμμύδι, μπορεί να βάλουν δάφνη. Ναι. Εμείς βάζουμε μόνο σκόρδο και λάδι. Πάμε να δούμε τα υλικά. Φακές Εγκλουβής, σκόρδο, μπόλικο, το λάδι, το κλονάρι της ρίγανης, αλάτι και ξύδι στο σερβίρισμα επίσης. Πλένουμε λίγο τις φακές μας κάτω από τη βρύση. Θα τις βράσουμε μία φορά μετά? Θα τις βράσουμε μία φορά. Το νερό πρέπει να είναι μαλακό, να μην έχει άλατα. Εδώ που βρισκόμαστε είναι που γίνεται κάθε χρόνο 6 Αυγούστου το φεστιβάλ, η γιορτή της φακής. Είναι η γιορτή του Αγίου Δονάτου. Είναι αυτό το μικρό εκκλησάκι. Μαζεύεται πολλοί κόσμος, βράζουν πολλά καζάνια με φακές, έχει ξερές σαρδέλες, ελιές, λίγο κρασάκι. Έχουμε τις φακές λοιπόν, τις οποίες τις σουρώσαμε. Βάζουμε νερό στην κατσαρόλα και τώρα προσθέτουμε και τα σκόρδα. Μισοσκεπάζουμε και αφήνουμε για περίπου 15-20 λεπτά. Αλάτι. Στο τέλος της συνταγής. Τώρα αρχίζουμε και βάζουμε λάδι. Τις ξεχωρίζεις έτσι όπως είναι? Καταρχήν είναι ψηλή. Ναι. Δεν είναι το χρώμα ενιαίο, είναι ποικιλόχρωμη. Θα βρεις διάφορα χρώματα, θα βρεις μονόχρωμες, αλλά θα βρεις κάποιες που έχουν στίγματα. Συν τη μαύρη φακή, το φάκο που λέγανε οι παλιοί, το θεωρούν την αρσενική φακή. Πώς πάει εκεί πέρα τώρα το ανακάτεμα και το λάδι? Λοιπόν, μια χαρά, έχει απορροφήσει το λάδι. Σε αυτό το στάδιο, πριν προσθέσουμε το νερό που θα το κάνει σούπα, εμείς τη λέμε ξεροβραστή. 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 Οπότε τώρα αρχίζουμε και προσθέτουμε το νεράκι. Ρίχνουμε αλάτι και συνεχίζουμε. Συνοδευτικό. Υπάρχει ξερή σαρδέλα. Υπάρχει το τηγανιτό, το μικρό το ψαράκι όπως είναι ο γάβρος ή η σαρδελίτσα. Προσθέτουμε και το υπόλοιπο νερό, τα αφήνουμε να πάρει μία βράση. Νομίζω ότι είμαστε έτοιμοι για να σερβίρουμε. Τι μένει να δοκιμάσουμε? Πίζει, Και συγκρατήθηκα κιόλας. Είναι εξαιρετικές και φαίνεται και η διαφορά της πρώτης ύλης. Τόσο νόστιμες φακές έχω καιρό να φάω. Φακές Εγκλουβής με την παραδοσιακή συνταγή. Ναι, χάρηκα. Μείνετε μαζί μας και ανακαλύψτε τον επόμενο προορισμό μας.
Τα Ιωάννινα ή αλλιώς Γιάννενα είναι μία από τις μεγαλύτερες πόλεις της Ελλάδας. Χτισμένα στις όχθες της λίμνης Παμβότιδας και περιτριγυρισμένα από τους ορεινούς όγκους της Πίνδου, τα Ιωάννινα είναι μία πόλη με πλούσια πολιτιστική παράδοση και εξαιρετικό φυσικό κάλος. Το κάστρο των Ιωαννίνων αλλά και το νησάκι της λίμνης του Αλή Πασά είναι τα πρώτα μέρη που επισκέπτεται κάποιος πριν συνεχίσει την περιήγησή του σε αυτή την πλούσια σε χρώμα πόλη που διαμορφώθηκε στο πέρασμα των αιώνων. Η κουζίνα των Ιωαννίνων αποτελεί από μόνη της ένα κεφάλαιο της ελληνικής γαστρονομίας που βασίζεται σε απλά υλικά, πλούσια σε γεύση και θρεπτική αξία. Ένα από αυτά είναι και ο τραχανάς. Ένα ζυμαρικό φτιαγμένο από αλεύρι και γάλα. Ιδανική τροφή για τις κρύες μέρες του χειμώνα που μπορεί να καταναλωθεί οποιαδήποτε ώρα. Λοιπόν, Χρήστο, μαζί σου τώρα τι θα κάνουμε? Θα φτιάξουμε τραχανά. Θα το φτιάξουμε την παραδοσιακή συνταγή των Ιωαννίνων. Ποια είναι αυτή? Νερό, γάλα, φέτα. Και λίγο ψωμί στο τέλος. Τριμμένο και σοταρισμένο. Βάζουμε την κατσαρόλα. Βάζουμε 3,5 με 4 σκούπες νερό. Και περιμένουμε μέχρι να βράσει. Ωραία. Και πόσο τραχανά θα βάλουμε? Μία κούπα τραχανά. Χρήστο, πού βρισκόμαστε? Βρισκόμαστε στη λίμνη των Ιωαννίνων, την Παμβότιδα. Απέναντι το Μιτσικέλι Ναι. και από κάτω το νησάκι των Ιωαννίνων. Και είναι ίσως, αν όχι το μοναδικό, από τα λίγα τα οποία είναι κατοικημένα σε λίμνη στην Ευρώπη. Να ρίξουμε λίγο αλατάκι Ωραία. και να βάλουμε μία κούπα τραχανά. Λοιπόν, τι θέλεις εδώ, λίγο λαδάκι? Λίγο λαδάκι να βάλουμε. Ωραία, να πάει πάντα το λάδι. Ναι, έτσι, λίγο να ρίξουμε λίγο ψωμάκι. Λοιπόν, ο τραχανάς βράζει, το ψωμάκι λίγο να το ανακατέψουμε. Θες να μας πεις και μία φορά τα στάδια Και βέβαια, της Παρασκευής, όχι του μαγειρέματος? της Παρασκευής, Ναι, ναι. παίρνουμε το αλεσμένο σιτάρι, το ρίχνουμε στο ζυμωτήριο, εκεί πέρα προσθέτουμε το πρόβιο βούτυρο για τον συγκεκριμένο τραχανά και το πρόβιο γάλα. Ανακατεύονται, ζυμώνονται, αφήνουμε λίγο τη ζύμη να ξεκουραστεί κανένα τεταρτάκι, την ξαναζυμώνουμε λίγο ακόμη και μετά τον απλώνουμε, αλλά πώς τον απλώνουμε? Τον κοσκινίζουμε στην ουσία. Έχουμε ένα μεγάλο κόσκινο, το οποίο το ρίχνουμε μέσα και το κοσκινίζουμε πάνω στη σίτα. Και μετά το βάζουμε για ξύρανση. Και μετά από μία μέρα στη ξύρανση στο ξυραντήριο, είναι έτοιμος για συσκευασία. Εξαιρετικά. Σωτήρη, τώρα είμαστε έτοιμοι να ρίξουμε λίγο λάδι, λίγη φέτα και λίγο γάλα μέσα στον τραχανά. Και μετά το ψωμάκι. Και μετά να σερβίρουμε. Μια χαρά, μια χαρά. Και να ρίξουμε το ψωμάκι. Και το ανακατεύουμε. Και τώρα είμαστε έτοιμοι να σερβίρουμε. Α, σ' αρέσει πιχτούτσικος, Ναι. Να τρέψουμε και λίγη φέτα τώρα. Καλά το κάνω. Καλά το κάνεις, ναι. Και Εδώ, λίγο, ναι. Κι άλλο, κι άλλη. Λίγο Α, σ' αρέσει φέτα, Ωραία, ωραία. Τέλεια, μια χαρά. Σωτήρη, Δοκιμάζουμε. αυτός ο τραχανάς, καλή όρεξη, ναι, δοκιμάζουμε. Πάμε. Σε ευχαριστώ πολύ.